Γεια σας! Μαζί θα φτιάξουμε ένα ανθρωποειδές ρομπότ που εμείς του έχουμε δώσει το όνομα Bot. Αρχικά θα χρησιμοποιήσουμε μία δοκό μήκους 8 δοντιών, ένα μαύρο άξονα μήκους 6 δοντιών, ένα μικρό μαύρο γρανάζι και ένα γκρι συνδετικό κομμάτι με σταυρό. Στη δοκό μας θα βάλουμε τον άξονα στη δεύτερη τρύπα και μετά θα βάλουμε το γρανάζι μας στον άξονα και στη συνέχεια θα βάλουμε το γκρι συνδετικό κομμάτι από την άλλη πλευρά. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα συνδετικό καρφί με σταυρό μπέζ χρώματος και ένα μεγάλο μαύρο γρανάζι. Το συνδετικό καρφί θα το βάλουμε στην τέταρτη τρύπα της δοκού και εκεί θα κουμπώσουμε το μεγάλο μαύρο γρανάζι. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι πάλι ένας άξονας μήκους 6 δοντιών, ένα μικρό μαύρο γρανάζι και ένα γκρι συνδετικό τουβλάκι με σταυρό. Θα τοποθετήσουμε τον άξονά μας στην πρώτη τελευταία τρύπα της δοκού. Θα πάρουμε το γκρι συνδετικό τουβλάκι και το μικρό μαύρο γρανάζι και θα τα βάλουμε στον άξονα. Σε αυτό το σημείο της κατασκευής θα πρέπει να προσέξουμε έτσι ώστε τα δοντάκια των γκρι συνδετικών κομματιών να βρίσκονται και στα δύο στο πάνω μέρος. Στη συνέχεια θα χρησιμοποιήσουμε μία δοκό μήκους 8 δοντιών, δύο γκρι παξιμαδάκια, δύο ακόμα γκρι συνδετικά κομμάτια και θα πάρουμε τα δύο μας παξιμαδάκια, θα τα βάλουμε στους άξονες μας στη συνέχεια θα τοποθετήσουμε τη δοκό μας αφήνοντας πάλι μία τρύπα κενή στην κάθε πλευρά και μετά θα τοποθετήσουμε τα γκρι συνδετικά κομμάτια στους άξονες, αλλά αυτή τη φορά με αντίθετη κατεύθυνση τα δοντάκια έτσι ώστε να κοιτάνε προς τα κάτω. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι δύο άσπρες βάσεις μήκους 6 δοντιών και μία δοκό που στο πάνω μέρος έχει 4 δοντάκια. Θα κουμπώσουμε τις άσπρες βάσεις πάνω στους δοκούς μας, μία άσπρη βάση σε κάθε δοκό, αφήνοντας κενό ένα δοντάκι στην κάθε πλευρά. Μετά την πράσινη δοκό μας θα πάμε να την κουμπώσουμε επάνω στις άσπρες βάσεις κατά αυτόν τον τρόπο. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένας μαύρος άξονας μήκους 10 δοντιών, μία δοκό με 4 δοντάκια, ένα κυλινδρικό γκρι γρανάζι, ένα κίτρινο παξιμαδάκι και ένα γκρι παξιμαδάκι. Στο μαύρο μας άξονα τοποθετούμε το γρανάζι, το γκρι παξιμαδάκι και το κίτρινο παξιμαδάκι. Στη συνέχεια, στη μεσαία τρύπα του δοκού βάζουμε τον άξονά μας και πηγαίνουμε να το προσαρμόσουμε πάλι στη μεσαία τρύπα της δοκού της κατασκευής μας, κουμπώνοντας και την άλλη πράσινη δοκό πάνω στις άσπρες βάσεις. Έτσι λοιπόν η κατασκευή μας αποκτά αυτή τη μορφή. Γυρίζοντας τον άξονα θα δούμε ότι γυρίζουν και τα 4 γκρι συνδετικά κομμάτια μας. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι δύο γαλάζια τουβλάκια μήκους 4 δοντιών και δύο κίτρινα παξιμαδάκια. Τα κίτρινα παξιμαδάκια τα τοποθετούμε πάνω στον άξονά μας, ένα στην κάθε πλευρά. Και συνέχεια κουμπώνουμε τα γαλάζια κομμάτια επάνω στις άσπρες βάσεις.
Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι μια άσπρη βάση με 2 δοντάκια στο πάνω μέρος της, 2 άσπρες βάσεις με 6 δοντάκια και 2 δοκί με 4 δοντάκια. Αρχικά θα τοποθετήσουμε τις άσπρες βάσεις και συνέχεια τη μικρότερη άσπρη βάση ανάμεσα στις 2 μεγαλύτερες. Μετά θα κουμπώσουμε τις δοκούς μας επάνω στις άσπρες βάσεις, αφήνοντας ένα δοντάκι κενό από την κάθε πλευρά. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 4 μαύρα συνδετικά καρφιά, τα οποία θα κουμπώσουμε επάνω στις δοκούς μας, 2 στην κάθε πλευρά, αφήνοντας μία τρύπα κενή ανάμεσα στα καρφιά. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 2 κίτρινα κομμάτια βάσης που στο πάνω μέρος έχουν 8 δοντάκια και θα τα κουμπώσουμε επάνω στις δοκούς μας κατά αυτόν τον τρόπο. Στη συνέχεια θα πάρουμε 2 δοκούς που σχηματίζουν γωνία, 2 μαύρα συνδετικά καρφάκια και τα 2 μικρότερα κομμάτια από τις δοκούς μας που στο πάνω μέρος έχουν 2 δοντάκια και μόνο μία τρύπα. Θα τοποθετήσουμε τις δοκούς επάνω στα καρφάκια, μία δοκό από την κάθε πλευρά. Στη συνέχεια θα πάρουμε τα μαύρα αυτά συνδετικά καρφάκια και θα τα κουμπώσουμε επάνω στις δοκούς που σχηματίζουν γωνία, στη τρίτη τρύπα από το πάνω μέρος τους. Και πάνω σε αυτά μετά θα κουμπώσουμε και τα μικρότερα πράσινα αυτά κομμάτια. Μετά θα πάρουμε τον εγκέφαλό μας, ένα κίτρινο κομμάτι βάσης με 8 δοντάκια στο πάνω μέρος του και ένα πράσινο κομμάτι βάσης το οποίο έχει 16 δοντάκια. Επάνω στον εγκέφαλο θα κουμπώσουμε την κίτρινη βάση μας και πάνω στην κίτρινη βάση θα κουμπώσουμε την πράσινη βάση μας κατά αυτόν τον τρόπο. Συνέχεια θα πάμε να κουμπώσουμε τον εγκέφαλό μας επάνω στην υπόλοιπη κατασκευή, έτσι ώστε να πάρει αυτήν τη μορφή. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 2 γαλάζια τουβλάκια που έχουν τα 2 δοντάκια στο πάνω μέρος τους, 2 μικρές άσπρες βάσεις και αυτές έχουν 2 δοντάκια στο πάνω μέρος τους και 2 κίτρινες βάσεις 12 δοντιών. Τα 2 γαλάζια τουβλάκια θα πάμε να τα κουμπώσουμε επάνω στα μικρά πράσινα κομμάτια των δοκών μας και πάνω στα γαλάζια τουβλάκια μας θα κουμπώσουμε τις μικρές άσπρες βάσεις. Στη συνέχεια πάρουμε τα κίτρινα κομμάτια μας και θα τα κουμπώσουμε επάνω στα δοντάκια του εγκεφάλου αλλά και στις μικρές άσπρες βάσεις. Ένα κίτρινο κομμάτι στην κάθε πλευρά. Μετά θα χρησιμοποιήσουμε το κινητήρα μας, ένα μικρό γκρι άξονα μήκους 3 δοντιών, το μεγάλο μαύρο γρανάζι και ένα κίτρινο παξιμαδάκι. Στον κινητήρα μας θα τοποθετήσουμε τον άξονά μας, μετά το κίτρινο παξιμαδάκι και τελευταίο το μαύρο γρανάζι. Τον κινητήρα μας θα πάμε να το κουμπώσουμε επάνω στην πράσινη βάση κατά αυτόν τον τρόπο. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι ένα μπέζ γρανάζι και ένα γκρι παξιμαδάκι. Το μπέζ γρανάζι θα το τοποθετήσουμε στον άξονά μας κατά αυτόν τον τρόπο έτσι ώστε να εφαρμόζει επάνω στο μαύρο γρανάζι.
Στη συνέχεια, το γκρι παξιμαδάκι θα πάμε και θα το βάλουμε και αυτό στο μαύρο μας άξονα. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 4 μαύρα τουβλάκια, που στο πάνω μέρος τους έχουν 4 δόντια, 3 άσπρα κομμάτια βάσης, 2 δοντιών το καθένα, και μία πράσινη βάση που στο πάνω μέρος τους έχει 16 δοντάκια. Τα μαύρα τουβλάκια θα πάμε να τα τοποθετήσουμε 2 στην κάθε πλευρά, πάνω στην πράσινη βάση της κατασκευής μας, και στη συνέχεια θα κουμπώσουμε τις άσπρες βάσεις μας κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε μετά να μπορέσουμε να κουμπώσουμε και το πράσινο κομμάτι επάνω στον κινητήρα μας και στα άσπρα κομμάτια βάσης. Τώρα μπορούμε να κουμπώσουμε και το καλώδιο του κινητήρα επάνω στον εγκέφαλό μας. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε το μέρος της κατασκευής που αποτελεί το ένα από τα δύο πόδια. Θα πάρουμε ένα γαλάζιο τουβλάκι με 8 δοντάκια στο πάνω μέρος του και άλλα 2 κίτρινα τουβλάκια που και αυτά έχουν 8 δοντάκια στο πάνω μέρος τους. Επάνω στο γαλάζιο τουβλάκι θα κουμπώσουμε τα 2 κίτρινα και μετά θα πάρουμε ένα πράσινο κομμάτι βάσης και ένα γκρι κομμάτι βάσης. Πάνω σε αυτά τα 2 κομμάτια, το πράσινο και το γκρι, θα κουμπώσουμε τα τουβλάκια κατά αυτόν τον τρόπο. Τα επόμενα μας κομμάτια είναι κάποια κομμάτια οροφής, τα οποία θα τοποθετήσουμε ως εξής. 2 πράσινα τουβλάκια οροφής θα τοποθετηθούν σε αυτό το σημείο. Άλλο ένα μαύρο τουβλάκι οροφής και 2 κίτρινα τουβλάκια οροφής. Θα χρησιμοποιήσουμε επίσης ένα κίτρινο κομμάτι βάσης, αυτό το οποίο στο πάνω μέρος του έχει 12 δοντάκια, και θα το κουμπώσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό λοιπόν το κομμάτι της κατασκευής αποτελεί το ένα πόδι του ρομπότ μας. Θα φτιάξουμε άλλο ένα ίδιο. Για να κατασκευάσουμε το δεύτερο πόδι του ρομπότ μας θα χρησιμοποιήσουμε τα τουβλάκια που χρησιμοποιήσαμε και για το πρώτο. Δηλαδή, 2 κίτρινα τουβλάκια που στο πάνω μέρος τους έχουν 8 δοντάκια, ένα γαλάζιο. Πάνω στο γαλάζιο θα κουμπώσουμε τα 2 κίτρινα και στη συνέχεια θα πάρουμε τα 2 κομμάτια βάσης, το πράσινο και το γκρι. Πάνω τους θα κουμπώσουμε πάλι τα τουβλάκια, θα τοποθετήσουμε τα 2 πράσινα τουβλάκια οροφής τα 2 κίτρινα και το ένα μαύρο. Και στη συνέχεια το κίτρινο κομμάτι βάσης με τα 12 δοντάκια στο πάνω μέρος του. Έτσι αυτή τη στιγμή έχουμε έτοιμα τα 2 πόδια της κατασκευής μας. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε 4 γαλάζια τουβλάκια με 2 δόντια στο πάνω μέρος τους και θα βάλουμε 2 γαλάζια τουβλάκια στο κάθε πόδι, σε αυτό το σημείο. Τα επόμενα κομμάτια που θα χρησιμοποιήσουμε είναι 4 συνδετικά γκρι τουβλάκια με καρφί, τα οποία και θα τοποθετήσουμε πάνω στα πόδια, 2 σε κάθε πόδι.
Τα επόμενα κομμάτια μας είναι 4 κομμάτια οροφής, πράσινου χρώματος, με ένα δόντι στο πάνω μέρος τους. Θα τοποθετήσουμε πάλι 2 στο κάθε πόδι μας. Τελειώνοντας τα πόδια, θα χρησιμοποιήσουμε και 2 άσπρα κομμάτια βάσης με 4 δοντάκια μήκος το καθένα. Και θα βάλουμε ένα άσπρο κομμάτι βάσης στο ένα πόδι, σε αυτό το σημείο, και άλλο ένα στο άλλο πόδι μας. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε 4 μαύρες δοκούς με βάση και θα βάλουμε 2 στο κάθε πόδι, κουμπώνοντας το καρφί στην τρύπα που βρίσκεται κοντά στη βάση της δοκού. Βάλουμε 2 μαύρες δοκούς σε κάθε πόδι. Τώρα είμαστε έτοιμοι να συνδέσουμε τα πόδια στο βασικό κορμό της κατασκευής μας. Θα κουμπώσουμε τις βάσεις των μαύρων δοκών στα γκρι συνδετικά κομμάτια του κορμού μας. Μπορούμε να μαζέψουμε και το καλώδιο ανάμεσα στον κινητήρα και τον εγκέφαλο, έτσι ώστε να μην προεξέχει. Τα επόμενα κομμάτια μας θα είναι 2 άσπρα κομμάτια βάσης, 4 δοντιών, μία κίτρινη βάση με 8 δοντάκια στο πάνω μέρος της και τα 2 μεγάλα μάτια. Θα χρησιμοποιήσουμε πρώτα τα κομμάτια που είναι οι άσπρες βάσεις και θα τις βάλουμε πάνω στον εγκέφαλό μας. Στη συνέχεια θα πάρουμε την κίτρινη βάση και θα την κουμπώσουμε στα 2 πάνω δόντια του κάθε άσπρου κομματιού. Κατά αυτόν τον τρόπο, έτσι ώστε μετά να μπορούμε να τοποθετήσουμε και τα μάτια. Τώρα θα τοποθετήσουμε και τα χέρια στην κατασκευή μας και θα χρησιμοποιήσουμε 2 γαλάζια συνδετικά κομμάτια και 2 γκρι συνδετικά κομμάτια, αυτά που έχουν μπίλια στο ένα τους μέρος. Πρώτα θα πάρουμε τα γαλάζια συνδετικά κομμάτια και θα τα κουμπώσουμε στο πάνω μέρος των κίτρινων κομματιών, ενώ στη συνέχεια πάνω στα γαλάζια κομμάτια θα κουμπώσουμε τα γκρι και πλέον η κατασκευή μας είναι έτοιμη. Για να δώσουμε κίνηση στο ρομπότ μας πηγαίνουμε στο περιβάλλον του Windows, όπου και συνδέουμε πρώτα τον εγκέφαλό μας. Μόλις συνδεθεί ο εγκέφαλός μας, είμαστε έτοιμοι να δώσουμε τις εντολές που εμείς επιθυμούμε. Για παράδειγμα, εμείς θα δώσουμε εντολή να κινείται με ταχύτητα 12, κατεύθυνση κινητήρα και να εναλλάσσετε τυχαία το χρώμα στο λαμπάκι του εγκεφάλου. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο και σας περιμένουμε να ακολουθήσετε τη σελίδα μας αλλά και το κανάλι μας στο YouTube, όπου εκεί μπορείτε να βρείτε πολλά βίντεο με ενδιαφέρουσες κατασκευές αλλά και πολλές άλλες δραστηριότητες. Έως τότε να περνάτε υπέροχα. Γεια σας!